Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 2 Φεβρουαρίου το 2024. Το 1992 επισκέφθηκε για πρώτη φορά τον Πόντο και ξέρετε τότε δεν πήγαιναν και πολλοί Έλληνες. Ήμουν με άλλα δύο παιδιά. Επισκέφθηκα για πρώτη φορά το ναό της Ιπαπαντής στην πόλη Κωτίωρα του Πόντου, τώρα την ονομάζουν Ορντού. Και την ονομάζουν Ορντού γιατί εκεί ήταν το στρατόπεδο μιας Ρωμαϊκής Λεγεώνας που έχουν βρεθεί τα ίχνη του, όπως επίσης έχει βρεθεί σε έναν αρχαιολογικό χώρο και το άθικτο το άγαλμα της κυβέρνησης πάνω στο θρόνο. Φυσικά εδώ δεν έγραψε κανένας τίποτα, γιατί κανένας δεν υπερασπίζεται την ελληνική πολιτιστική και ιστορική κληρονομιά. Δεν την υπερασπίζονται μέσα στη χώρα, την υπερασπίζουν έξω, θα μου πείτε. Την επόμενη χρονιά, 18-19 Ιουλίου, επισκεφτήκαμε πάλι την εκκλησία αυτή, μία ομάδα 13 ανθρώπων. Δικοί μου άνθρωποι, αλλά και άλλοι φίλοι. Πήγαμε λοιπόν ξανά στην εκκλησία, αλλά ήταν φραγμένη. Μόλις μπαίνεις μέσα στα Κωτίωρα, είναι πάνω σε ένα πέτρινο βράχο η εκκλησία της Ιπαπαντής και ακριβώς δίπλα στα δεξιά της, όπως τη βλέπουμε πίσω μας στη θάλασσα, ήταν η Ψωμιάδιος Σχολή Κωτιώρων, δώρο της οικογένειας Ψωμιάδη. Πήγαμε λοιπόν να μπούμε μέσα στην εκκλησία, αλλά ήταν ένα εργοτάξιο, απαγορεύεται λέει η είσοδος. Ήρθε λοιπόν ο αρχιτέκτονας, ο οποίος ήταν υπεύθυνος για το εργοτάξιο, μας λέει τι θέλετε, είπαμε ότι είμαστε Έλληνες, άνοιξε την πόρτα, για τους Έλληνες δεν απαγορεύεται. Περάσαμε μέσα, ο ένας από τους φίλους μας ήταν μάλιστα και ψάλτης, ο αείμνηστος Δημήτρης Στεφανίδης και λιράρης από τα Πλατανάκια Σερών, καταγόμενος από την περιοχή των Κωτιώρων, πήγαμε και στο χωριό του, έψαλε κιόλας μέσα στην εκκλησία και βγαίνοντας, όπως συνήθως, είπα να του κάνω και μια αξονική τομογραφία του ανθρώπου που μας άφησε να μπούμε μέσα. Τον έπιασα συζήτηση σιγά σιγά περιφερειακά. Του λέω γιατί μας άφησες να μπούμε μέσα? Μου λέει είμαι ο πρόεδρος της Νομορχιακής Επιτροπής του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, του Κεμαλικού Κόμματος δηλαδή, 1993 Ιούλιος. Και θέλω να ξέρετε το εξής, ασχέτως του τι γίνεται σε επίπεδο εξωτερικής πολιτικής, εδώ στο νομό μας κάναμε μία δημοσκόπηση. Ποιον λαό θεωρείται πιο φιλικό από όλους τους γειτονικούς λαούς, τους οποίους καταμετρήσαμε. Πέρσες, Ιρακινοί, Σύριοι, Βούλγαροι, Ρώσοι, Γεωργιανοί, Ρουμάνοι και Έλληνες. Ποιον νομίζετε ότι βγάλαν πρώτο? Λέω ποιον? Τους Έλληνες. Τους πιο φιλικούς έβγαλαν τους Έλληνες. Εν πάση περιπτώσει λέει, σας άφησα γιατί αυτή την εκκλησία τη χτίσατε εσείς, εμείς την ανακαινίζουμε, θα την κάνουμε πολιτιστικό κέντρο με σεβασμό στην παράδοση, γι' αυτό σας άφησα να μπείτε. Σκέφτηκα λοιπόν να κάνω αυτή την αναφορά, να πω αυτό το ιστορικό της επίσκεψής μας στην Ιπαπαντή των Κωτιώρων, γιατί σήμερα είναι η γιορτή της Ιπαπαντής. Χρόνια πολλά λοιπόν. Ένας φίλος μας από τη Νέα Υόρκη, ο Δέλτα Β, δεν λέω άλλα τέτοια, μη βρήκε κανένα μπελό άνθρωπος. Αγαπητέ κύριε Καλυτερίδη, χαίρε. Θα ήθελα να μπορείτε να ρίξετε λίγο φως στη μεγάλη απορία μου σχετικά με το ΝΑΤΟ και τη σχέση του με την Τουρκία. Όλοι οι καραγκιόζιδες, σε εισαγωγικά το όχι, δηλαδή ΗΠΑ, Ευρώπη, χώρες του ΝΑΤΟ, Ελλάδα, Τουρκία και Στόλτεμπεργκ, μας πείθουν, σε εισαγωγικά, ότι η Τουρκία είναι ο σπουδαιότερος σύμμαχος του ΝΑΤΟ. Ενώ σε καιρό ειρήνης απειλεί με πόλεμο την Ελλάδα, μια σύμμαχο χώρα, το χαρακτηρίζουν σαν σπουδαιότερο σύμμαχο. Το ΝΑΤΟ ως αμυντική συμφωνία δεν αμήνεται όπως θα έπρεπε υπέρ της Ελλάδος. Σε καιρό πολέμου εναντίον ποιας από τις εκατέρωθεν χώρες θα πολεμήσει μαζί με το ΝΑΤΟ η Τουρκία που θεωρούν ότι είναι και πολύ σημαντική? Με τη Ρωσία? Όχι. Με το Ιράν? Όχι. Με το Πακιστάν? Όχι. Με την Ιεμένη? Όχι. Με τη Συρία? Όχι. Διότι εκεί είναι η Ρωσία. Με τη Λιβύη? Όχι. Δεν θα πολεμήσει εναντίον του εαυτού της. Άρα με ποιον θα πολεμήσει?
Μέχρι τώρα έχει ταχθεί με το ΝΑΤΟ στη Βόρεια Κορέα και εκεί δεν ξέρω αν έχει ταχθεί. Και στο Αφγανιστάν και εκεί δεν ξέρω. Και με το Αφγανιστάν η Τουρκία έχει κολλητηλίκια. Οι ΗΠΑ τη χρειάζονται για τις βάσεις και για τα στενά και τις σχέσεις που έχουν οι πολεμικές τους βιομηχανίες και τα βαθιά κράτη της Δύσης. Ελπίζουν βέβαια ο εμφύλιος στην Τουρκία να ξεσπάσει σύντομα μεταξύ Κεμαλικών και Ισλαμιστών και αναφέρει κάτι τώρα, ένα σενάριο το οποίο δεν το βλέπω, κύριε ΔΒ. Όχι, αυτό που λέτε για εμφύλιο και θα πάρει ένα κομμάτι η Ρωσία κτλ. Δεν το βλέπω. Το ότι μπορεί να γίνει κάτι στο μέλλον, μπορεί πιθανόν, αλλά όχι, δεν το βλέπω. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν ένα θέμα τώρα. Ξέρετε, πάλι θα ξεκινήσω με ιστορία. Όσο μεγαλώνει ο άνθρωπος, μην νομίζετε, έχει καταφεύγει στις μνήμες. Το 1999 επισκέφτηκα την κάτω Ιταλία και ήταν αμέσως μετά την υπόθεση ο Σαλάν. Όντως αυτά που είδα στην κάτω Ιταλία, όσοι θέλετε να ταξιδέψετε, να κάνετε αυτό το ταξίδι, είναι μια γη, μια περιοχή που η φύση έχει πολλές ομοιότητες με την Πελοπόννησο, με τη στερεά Ελλάδα και είναι τεράστια εμπειρία οι άνθρωποι της. Και αυτοί που μιλούν τα γκρεκάνικα και οι άλλοι. Λες και βρίσκεσαι, αν κλείσεις τα αυτιά σου, μέσα σε ένα ελληνικό χωριό. Οι φάτσες, οι γκριμάτσες, οι συμπεριφορές, οι κινήσεις, όλα. Εν πάση περιπτώσει, εκεί πήγα με το Memnon Travel, ο άνθρωπος που το είχε σπούδασε εκεί και τελικώς έκανε αυτή τη δουλειά, ξέρει δηλαδή την περιοχή, και κάποια στιγμή μας πήγε σε μια πόλη, αρχαία πόλη, κοντά στον Κρότονα, εκεί στην περιοχή της Μεγάλης Ελλάδας, και μας είπε μια ιστορία. Μου έκανε εντύπωση από τότε πραγματικά, αλλά επειδή έχει πολλές ομοιότητες η ιστορία και η κατάσταση που επικρατούσε σε εκείνη την πόλη, την Σύβαρη, τότε τον 4ο αιώνα π.Χ. με αυτά που βιώνουμε σήμερα στην Ελλάδα, έγραψε ένα κείμενο το οποίο θέλω να το μοιραστώ μαζί σας. Ένα κείμενο για τον σιβαριτισμό στην Ελλάδα του 21ου αιώνα. Ήταν καλοκαίρι του 1999 που επισκέφθηκα με φίλους στην κάτω Ιταλία. Από τις πολλές αρχαίες πόλεις της Μεγάλης Ελλάδας, εντύπωση μου προκάλεσε η ιστορία της πόλης Σύβαρης. Η Σύβαρης της Σιβάρεως, που ιδρύθηκε τον 8ο αιώνα από Αχαιούς και Ίωνες στον κόλπο του Τάραντα. Η πόλη, χτισμένη σε έφορη περιοχή ανάμεσα σε δύο ποτάμια, με πρόσβαση στη θάλασσα, ανέπτυξε το εμπόριο ακόμα και με ελληνικές πόλεις της Ιωνίας στη Μικρά Ασία, με αποτέλεσμα σταδιακά να καταστεί μία από τις πλουσιότερες, ισχυρότερες και δυνατότερες πόλεις της Μεγάλης Ελλάδας. Κορυφαία. Ο πλούτος που συγκεντρώθηκε στην πόλη την κατέστησε πόλο έλξης για τους κατοίκους της περιοχής, με αποτέλεσμα κατά την περίοδο της ακμής της, τον 7ο και 6ο αιώνα π.Χ., να φτάσει να κατοικείται από πολλές δεκάδες χιλιάδες κατοίκους. Άλλοι μιλούν για 100.000 που είναι και το πιο πιθανό, άλλοι ανεβάζουν τον αριθμό των κατοίκων της μέχρι και 300.000. Σκεφτείτε, 6ος αιώνας, 7ος αιώνας, 100.000 κατοίκους. Να σκεφτείτε ότι η Αθήνα τις αρχές του 20ου αιώνα, το 1900 δηλαδή, δεν ξέρω αν είχε 100.000, 150.000. Εδώ πριν από 2.500 χρόνια τι είχε. Πάντως θεωρείται βέβαιο ότι την περίοδο εκείνη ήταν η ισχυρότερη πόλη της Μεγάλης Ελλάδας, 7ος-6ος αιώνας π.Χ., που κατά το μεγάλο γεωγράφο Στράβωνα την κυβερνούσαν 5 φυλές και είχε 25 υποτελείς πόλεις γύρω-γύρω, οι ισχυρότεροι. Όμως οι ηγέτες της πόλης δεν φρόντισαν ταυτόχρονα με την οικονομική ανάπτυξη της πόλης να ενισχύεται και η στρατιωτική της ισχύ. Σκεφτείτε πώς ήταν η Ελλάδα αρχές του 2000. Είχαμε την κορυφαία οικονομία. Όλες οι βαλκανικές χώρες
ήταν χαόδης η διαφορά με την Ελλάδα. Συγγνώμη, συμβαίνουν αυτά. Λοιπόν, ήταν χαόδης η διαφορά με την Ελλάδα, όμως δεν φροντίσαμε ούτε να διατηρήσουμε την οικονομική μας ισχύ και το υψηλό επίπεδο ανάπτυξης, ούτε και την αποτρεπτικότητά μας δια των ισχυρών ενόπλων δυνάμεων που πρέπει να ακολουθείται από την ανάλογη πολιτική. Προσέξτε τι έκαναν οι Συβαρίτες. Οι ηγεμόνες και οι κάτοικοί της παρέβλεψαν την άμυνα της πόλης που απαιτούσε πόρους, κόπους και θυσίες, βέβαια κόπους, αφιερώνοντας τα πάντα στην τριφυλή ζωή και την καλοπέραση. Τώρα το πόσα έχουν γραφεί, αν ψάξετε να δείτε, θυμάμαι μας είχε πει τότε ο Ξεναγός, ζήτησαν να εξαφανιστούν ακόμα και τα μαχαίρια. Δεν ήθελαν να βλέπουν το μαχαίρι να κόβει το τυρί ή και το ψωμί ή κάτι, διότι αυτό το θεωρούσαν ότι τους τάραζε. Έβλεπαν τους άλλους να δουλεύουν και ίδρωναν αυτοί. Είχαν βάλει παραβάν από πάνω αντίστοιχα να μην τους χτυπάει ο ήλιος. Μιλάμε για η κορύφωση της τριφυλότητας. Τι λένε δε για τα συμπόσια που έκαναν, είχαν τους καλύτερους μάγειρες. Απίστευτα πράγματα. Για να δείτε όμως τα υπόλοιπα. Τι ήρθε από πίσω. Γράφονται πολλά για τους Συβαρίτες. Για τα συμπόσια, τα θεάματα, τις απολαύσεις, τη φιλιδονία και την ευζοία, που όλα αυτά εκφράζονται με τη λέξη συβαριτισμός. Υπάρχουν πολλές αναφορές για την τριφυλή ζωή των κατοίκων της Συβάρεως. Όπως για παράδειγμα, ότι δεν ήθελαν να βλέπουν μαχαίρια ούτε για να κόβουν το ψωμί. Το θεωρούσαν βαρβαρότητα. Πώς το κόβεις δηλαδή. Τα ήθελαν όλα μαλακά, ήρεμα, ότι απομάκρυναν τους πετεινούς από την πόλη για να μην τους ξυπνάνε, ότι είχαν μαγείρους, ζαχαροπλάστες, δούλους για όλες τις υπηρεσίες. Δεν έκαναν τίποτα. Ξάπλα, φαγητά, γεύματα, δείπνα, γυναίκες, ωραία ζωή και όλα αυτά. Οι πλούσιοι δεν ήθελαν καν να βλέπουν τους δούλους να εργάζονταν, γιατί και μόνο η παρατήρηση της όποιας εργασίας τους κούραζε και τους δημιουργούσε ψυχολογικό πρόβλημα. Ο Αθηναίος στο έργο του Διπνοσοφιστέ αναφέρει ότι στα λουτρά της Συβάρεως εργάζονταν εκπαιδευμένοι λουτροχόοι για να ρίχνουν νερό στους λουωμένους με πολύ προσεκτικές κινήσεις. Πολύ απαλά, χλιαρόγι, ζεστόγι, κρύο, τα πάντα. Ο λόγος που γινόταν αυτό ήταν για να μην τους τρομάξουν από το πιθανώς παγωμένο ή ζεστό νερό. Όλα αυτά διήρκησαν μέχρι τα τέλη του 6ου αιώνα. Οπότε η πόλη στην ουσία παραδόθηκε, κατακτήθηκε από τον γειτονικό Κρότονα το 510 π.Χ. Οι Κροτονιάτες πολιόρκησαν ξανά τη Σύβαρη και την υπέταξαν για δεύτερη φορά 30 χρόνια μετά, το 476 π.Χ. Οι Συβαρίτες εκδιώχθηκαν τελικά οριστικά από την πόλη τους από τους Κροτονιάτες το 445 π.Χ. διότι είχαν χάσει την επαφή με την πραγματικότητα. Οι Συβαρίτες τότε, αφού τους εκδίωξαν από την πόλη τους, μαζί με νέους επίκους από την Ελλάδα ίδρυσαν μια νέα πόλη που την ονόμασαν Θούριοι, πολύ κοντά στη Σύβαρη. Όμως και εκεί οι νέοι άπικοι από την Ελλάδα εξόντωσαν τους Συβαρίτες, αφού ήταν ισχυρότεροι, πολυαριθμότεροι και πιο σκληραγωγημένοι, και τους θανάτωσαν σχεδόν όλους. Η πόλη απέκτησε νέα μορφή δημοκρατικού πολιτεύματος, οι κάτοικοι διαιρέθηκαν σε 10 φυλές, χωρίς φυσικά τους Συβαρίτες. Έτσι οι Συβαρίτες, αυτοί που κάποτε είχαν την πιο ένδοξη, ισχυρή και πλούσια πόλη, εξαφανίστηκαν από το χάρτη της ιστορίας. Παρόμοια παραδείγματα έχουμε και με άλλους λαούς. Για παράδειγμα με τους Ασσύριους, ένας λαός με τεράστια ιστορία και πολιτισμό που ίδρυσε αυτοκρατορία και επειδή η ηγεσία του δεν έλαβε τα μηνύματα των καιρών, περιέπεσε σε παρακμή και αντιμετωπίζει, τώρα που μιλάμε, το φάσμα της εξάλειψης από την ιστορία. Παρόμοια πορεία, και λυπάμαι που το λέω, μπορεί να παρεξηγηθούν οι φίλοι μας οι Αρμένοι, αλλά δυστυχώς έτσι είναι. Παρόμοια πορεία έχουν και οι Αρμένοι. Ένας λαός με τεράστια ιστορία,
που έκαναν και αυτοί αυτοκρατορία. Αν δείτε την ιστορία των Αρμενίων, είχαν και αυτοί μέγα, όπως έχουμε εμείς το Μέγα Αλέξανδρο. Αυτοί είχαν τον Τιγράνη το Μέγα. Είχαν και αυτοί μεγάλους άντρες, που έκτισε πόσες τιγρανόκερτες πόλεις, δηλαδή. Πάνε και αυτοί. Γενοκτονία ο ένας, γενοκτονία ο άλλος, τους έμεινε ένα μικρό κράτος. Αν τους πάρουν το διάδρομο του Ζαγκεζούρ, θα δείτε παρακάτω τι λέει τώρα και ο Πασινιάν, κινδυνεύουν και αυτοί να εξαφανιστούν. Θα μείνουν δόθε εκεί δεκάτι κοινότητες, όπως και οι Ασσύριοι. Χωρίς κράτος δεν υπάρχει στον σύγχρονο κόσμο. Η Ελλάδα εδώ και τουλάχιστον έναν αιώνα είναι αντιμέτωπη με το φαινόμενο της συρρίκνωσης του ελληνισμού. Ακμαίες ελληνικές κοινότητες που ανθούσαν εκτός ελλαδικού κράτους σβήνουν η μία μετά την άλλη, με το Εθνικό Κέντρο όχι μόνο να αδυνατεί να λάβει μέτρα, αλλά πολλές φορές να φέρει βαρύτατες ευθύνες για την εξάλειψή τους. Παράδειγμα, οι Έλληνες της Μαριούπολης και της ευρύτερης περιοχής. Δεν θέλω να βγάλω το κάδρο της ευθύνης κανενός, ούτε των Ουκρανών που δεν τους αναγνώρισαν με τον νόμο ως ελληνική κοινότητα, ούτε τους Ρώσους που με τον πόλεμο έθεσαν σε κίνδυνο τις ζωές των Ελλήνων και στην ίδια τη Μαριούπολη και στην ευρύτερη περιοχή. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εκεί κατοικούν κάποιοι άνθρωποι. Η πολιτική της Ελλάδας δεν έπρεπε να είναι ούτε με το ΝΑΤΟ, ούτε με τη Ρωσία, ούτε με την Ουκρανία. Η πολιτική της Ελλάδας έπρεπε να είναι με τους Έλληνες. Και δεν ήταν με τους Έλληνες, συνεχίζει να μην είναι με τους Έλληνες. Παράδειγμα, οι Έλληνες της Κριμαίας. Έχουμε και εκεί μερικές δεκάδες χιλιάδες. Επειδή η Ρωσία, πληρώνουμε εμείς δηλαδή την προσάρτηση της Κριμαίας, την πληρώνουν οι Έλληνες, δεν βρήκε η Ελλάδα τρόπους να εξυπηρετήσει αυτούς τους ανθρώπους. Διότι δεν τους αναγνωρίζει. Τους λέει τράβα στο Κίεβο να πάρεις διαβατήριο. Πού να πάω στο Κίεβο, σου λέει, εγώ είμαι εδώ με τη Ρωσία. Και τους τιμωρούμε κι αυτούς. Τιμωρούμε τώρα, πηγαίνει κανένα στη Μαριούπολη, τώρα έχετε ακούσει τίποτα? Έχουμε και εκεί είναι οι περισσότεροι Έλληνες. Το 80% και παραπάνω έμεινε εκεί και θα μείνει εκεί. Στον τόπο του δηλαδή. Μιλάει κανένας? Ακόμα και τους Έλληνες της Ρωσίας που πλησιάζουν, είναι από 300.000 μέχρι 500.000. Γιατί 300.000 είναι αυτοί που δηλώνουν Έλληνες και είναι και άλλοι οι οποίοι είναι οι μίαιμοι και τα λοιπά. Ενώ οι μίαιμοι είναι μισοί Έλληνες και άλλοι Ρώσοι και... Μιλάει κανένας για αυτός, έχετε ακούσει τίποτα εσείς? Δηλαδή επειδή εισέβαλε η Ρωσία στην Ουκρανία, εμείς θα σβήσουμε τους Έλληνες και γίναμε κολλητοί με τους Ουκρανούς, οι οποίοι οι Ουκρανοί δίνουν την ανοικοδόμηση της χώρας στους Τούρκους, εμείς δίνουμε όπλα, εμείς ψηφίζουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση να πάρει 50 δισεκατομμύρια. Η Τουρκία κονομάει από τον πόλεμο και από τους Ουκρανούς και από τους Ρώσους και υπογράφουν συμφωνία να ανοικοδομήσουν την Ουκρανία οι Τούρκοι. Και εμείς ακολουθούμε μια πολιτική που στην ουσία σκοτώνει την ελληνική μειονότητα, τις ελληνικές κοινότητες και στη Μαριούπολη και στη Ρωσία. Αυτός είναι ο συμβαριτισμός. Αυτός είναι ο συμβαριτισμός. Θα έλεγα και κάτι άλλο, έτσι. Λοιπόν, η Ελλάδα και ο ελληνισμός βρίσκεται σε κρίσιμο σταυροδρόμι. Κυρίως γιατί γειτονιάζει με μια χώρα που είναι εξόχως επεκτατική. Το γεγονός αυτό, σε συνδυασμό με το δημογραφικό, το μεταναστευτικό και την αδυναμία του κράτους να χαράξει μια αξιόπιστη στρατηγική επιβίωσης, το ξαναλέω επιβίωσης, μας δείχνει το μέγεθος της απειλής, η οποία απειλή λαμβάνει εφιαλτικές διαστάσεις από την κατάσταση που επικρατεί στην ελληνική κοινωνία, που έχει πολλά στοιχεία συμβαριτισμού. Ο 21ος αιώνας θα είναι καθοριστικός για την επιβίωση του ελληνισμού. Δεν θέλω να αναφέρω άλλα, ποια είναι τα στοιχεία, τι να πω τώρα, τι μας φέρνουν εδώ για να ψηφίσουν, έχουν καμιά σχέση αυτά με την επιβίωση του ελληνισμού, κινδυνεύει η χώρα. Τι να πω για αυτά που κάνουμε τα εξοπλιστικά προγράμματα, που οι υπηρεσιακοί παράγοντες έχουν καταρτήσει κατάλογο, θέλουμε αυτό. Θέλουμε δηλαδή 4 μπελαρά, ακυρώνουν την 4η. Θέλουμε κορβέτες, τις ακυρώνουν τις κορβέτες. Θέλουμε εξυγχρονισμό των ΜΕΚΟ, δεν ξέρουμε πού πάει. Και πάνε και μας φέρνουν τις LCS, υποτίθεται δώρο, μας λένε δε οι έξυπνοι, κανά λέει, σου δίνουν γάιδαρο, τζάμπα λέει, τον κοιτάς και στα δόντια. Ναι, άμα δεν το χρειάζομαι, τι να τον κάνω το γάιδαρο. Έχουμε αρκετά γαϊδούρια στην Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει, τα γαϊδούρια είναι ό,τι καλύτερο έχουμε
Με τα γαϊδούρια επιβίωσε ο ελληνισμός, μην νομίζετε. Αφήστε τι λέμε τώρα. Τα γαϊδουράκια κουβαλούσαν στην πλάτη τους και τα σακιά με τις ελιές που κατέβαζαν από τα βουνά όπου είχαμε οι άνθρωποι, δεν υπήρχαν άλλα μεταφορικά. Τα γαϊδουράκια και τα μουλάρια κουβαλούσαν τα δοχεία με τα γάλατα από τις στάνες. Με αυτά επιβίωσε η Ελλάδα. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τι γίνεται. Βλέπουμε, θέλω να πιστεύω ότι κάτι υπάρχει βάση, δεν θα τα έγραφαν έτσι. Η εφημερίδα Δημοκρατία αναφέρει διαφοροποίηση του Δένδια για τα εξοπλιστικά. Τι γίνεται εδώ πέρα? Λέει, καταρχάς λέει η εφημερίδα Δημοκρατία ότι αυτά τα 2C130 που θα μας τα δώσουν δωρεάν είναι παροπλισμένα σε μια βάση στην Νεβάδα και χρειάζεται $55 εκατομμύρια το ένα, θα τα πληρώσουμε εμείς, για να αποκτήσουν πτησιμότητα, αν υπάρχει τέτοια λέξη, για να μπορούν να είναι λειτουργικά δηλαδή. Επίσης, οι φρεγάτες LCS χρειάζονται και αυτές περίπου 70 εκατομμύρια η κάθε μία για να μπορέσουν να γίνουν λειτουργικές, γιατί υπάρχει κάποιο πρόβλημα με την πρόωσή τους. Άρα φρεγάτες και σε 130 θα μας κοστίσουν 400 εκατομμύρια ευρώ για να τα κάνουμε λειτουργικά. Άσε που οι φρεγάτες αυτές δεν τις θέλει το Αμερικανικό πολεμικό ναυτικό, είναι κατάλληλες. Γιατί να είναι κατάλληλες για μας? Κάτι που θεωρεί άχρηστο άλλος θα γίνει χρήσιμο για μας? Επίσης, σαν να μην έφτανε, λέει, το αλαλούμ για την Ελληνοαμερικανική συμφωνία, ήρθε και το tweet του Ζελένσκι, που αφού ευχαρίστησε την Ελλάδα για την υποστήριξή της, έδειξε ότι περιμένει κι άλλη στρατιωτική βοήθεια από τη χώρα μας, ένα από τα ελάχιστα κράτη που εξακολουθούν να δείχνουν τέτοια πίστη στο όραμα του Ουκρανού ηγέτη ότι θα νικήσει σε αυτόν τον πόλεμο. Στο μήνυμά του ο Ζελένσκι περιέγραψε στο Μητσοτάκη όλες τις τρέχουσες αμυντικές ανάγκες της Ουκρανίας, ιδίως στην αεράμινα και το πυροβολικό. Θεωρεί δεδομένο δηλαδή ότι η Ελλάδα πρέπει να του στείλει βοήθεια S-300, Τόρμη 1 και όσα, όπως επισήμανε και ο Αμερικανός υπέξ Μπλίνκεν στην επιστολή που έστειλε στο Μητσοτάκη και περιμένει με ανοιχτές τις αποθήκες, να τα στείλουμε δηλαδή. Ο Νίκος Δένδιας πάντως χθες επιβεβαίωσε ότι οι ΗΠΑ έχουν ζητήσει επανειλημμένως από την Ελλάδα περισσεύματα πυρομαχικών να δοθούν στην Ουκρανία. Τι περισσεύματα? Γιατί έχουμε καμιά βιομηχανία που παράγει και μας περισσεύουν? Δεν είναι κάτι που δεν γνωρίζουμε. Πυρομαχικά που λήγουν σύντομα είτε μας περισσεύουν και μπορούν να απολυθούν, είναι μεγάλο κέρδος για τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις. Βέβαια. Δικαιολογίες. Με τα χρήματα αυτά μπορούμε να αγοράσουμε κάτι άλλο. Είναι χρήσιμα τα δεκάδες εκατομμύρια που μπορούμε να πάρουμε. Επίσης, έχουμε και κάτι άλλο. Ο Δένδιας λέει τα μαχητικά είναι ακριβά, δεν πρέπει να βιαστούμε. Δηλαδή φρενάρει για τα F-35 που κάποιοι προπαγανδιστές είπαν διάφορα. Και υπάρχουν πολλά για τα F-35, εγώ έχω άποψη, θα την επαναλάβω. Τα F-35 για την Ελλάδα, εφόσον έχουμε τα 80 Viper και έχουμε και τα πόσα θα είναι τελικά, 24, θα γίνουν 40 τα Rafale, έχουμε περίπου 120 αεροσκάφη 4,5 γενιάς. Μία μοίρα αεροσκαφών, κατά την άποψή μου, αεροπόρος δεν είμαι, αλλά κάθισα, το σκέφτηκα, το συζήτησα. Μία μοίρα αεροσκαφών F-35, τα οποία είναι αόρατα και τα οποία έχουν μεγάλο εμβέλεια. Μπορούν δηλαδή να πετάξουν στην Ανατολική Μεσόγειο. Μαζί με τα εναέρια αεροσκάφη, τα F-35 λοιπόν είναι χρήσιμα για τις ενόπλες δυνάμεις. Προσθέτουν στην ελληνική πολεμική αεροπορία, επεκτείνουν την δυνατότητα που έχει να κυριαρχήσει στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Φυσικά υπάρχουν μια σειρά από προβλήματα, είναι δικτυοκεντρικά, κάθε ένα αεροσκάφος είναι στην ουσία ένα στρατηγείο, μπορούν να καθαρίσουν μια ολόκληρη περιοχή, το χρειάζεται η ελληνική πολεμική αεροπορία υπό την αίρεση ότι μπορεί να τα συντηρήσει, έχουν προβλήματα στη συντήρησή τους και φυσικά είναι και η οικονομική πτυχή. Αυτή είναι η άποψή μου. Υπάρχουν πολλές απόψεις, περισσότερες είναι αρνητικές. Η δική μου άποψη είναι ότι υπάρχουν συν και πλην, αλλά είναι αεροσκάφος πέμπτης γενιάς. Πιστεύω ότι θα επεκτείνει
την αποτελεσματικότητα της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας. Έρχεται τώρα ο Δένδιας και λέει: ηχηρό άδειασμα στο Μαξίμο και προσωπικά στο Μητσοτάκη επιφύλαξε εχθές ο Νίκος Δένδιας αναφορικά με τα αμερικανικά δώρα σε εισαγωγικά που ετοιμάζεται να δώσει το Πεντάγωνο στον ελληνικό στρατό. Αποφεύγοντας τα πανηγυρικά σχόλια του Πρωθυπουργού και αρνούμενος να συμμετάσχει στους διθυράμβους των υπουργών του, ο Δένδιας ξεκαθάρισε ότι η Ελλάδα θα πάρει από τις ΗΠΑ μόνο όσα όπλα μας χρειάζονται, τονίζοντας μάλιστα πως δεν πρόκειται η Αθήνα να πάρει τα παλαιοσίδερα κανενός. Δεν είμαστε οι αφελείς που θα μας φορτώσει κάποιος τα παλαιοσίδερά του. Ούτε είμαστε έτοιμοι να λύσουμε προβλήματα αποθήκευσης ξένων δυνάμεων. Ό,τι μας είναι χρήσιμο, το παίρνουμε. Ό,τι μας είναι άχρηστο, το απορρίπτουμε, είπα χαρακτηριστικά, δείχνοντας πως ο κίνδυνος να γίνουμε αποθήκη νεκρών όπλων των ΗΠΑ είναι κάτι παραπάνω από υπαρκτός. Μάλιστα, απαντώντας σε σχετική ερώτηση για τα μεταγωγικά και για τον αν είναι χρήσιμα ή χρειάζονται εκατομμύρια ευρώ για να επιδιορθωθούν, απάντησε ότι θα τα δει η πολεμική αεροπορία πριν τα πάρουμε. Κρατήστε τα και αυτά. Και να υπάρχει ένα καταπληκτικό άρθρο στην ιστοσελίδα μας, σας προτείνω να το διαβάσετε, που αναφέρεται για νέα εποχή για τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη στη θάλασσα. Προσέξτε, όχι σκάφη, αεροσκάφη. Λέει λοιπόν ότι σταδιακά η Τουρκία δυστυχώς έκανε το πρώτο βήμα και έκανε το πρώτο αεροπλανοφόρο στον κόσμο για μη επανδρωμένα. Από ανάγκη το έκανε, γιατί έχασε τα F-35 που προσγειώνται σε αεροπλανοφόρα. Εν πάση περιπτώσει, λέει ότι και η Βρετανία και η Πορτογαλία και άλλες χώρες προσπαθούν να προσαρμόσουν πλοία για να μπορούν να δέχονται μη επανδρωμένα αεροσκάφη, τα οποία θα απογειώνονται ή μάλλον θα απονιώνονται από πλοία, θα κάνουν είτε παρατήρηση είτε θα προσβάλλουν, θα είναι δηλαδή οπλισμένα και θα ξαναπροσγειώνονται. Έτσι αποκτά μια άλλη διάσταση το πολεμικό ναυτικό. Τώρα δεν θέλω να σας πω, η Ελλάδα είχε μια πολύ καλή πρόταση. Κάποιος νεαρός από κάποια χώρα ήρθε εδώ και έφερε, ο ίδιος εφευρέτης, μια διάνοια, έφερε ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος καθέτου απογειώσεως που μπορεί να μπει σε οποιαδήποτε φρεγάτα, από τα πρωτοποριακό στον κόσμο, και έμπλεξε στα γρανάζια εδώ πέρα, τον βάλαμε και σε... Είχε και πρόβλημα ο άνθρωπος γιατί τον εξέθεσαν, ενώ ήθελε να κρατήσει μυστική την... Πάση περιπτώσει, η Ελλάδα και σε αυτόν τον τομέα είναι πίσω, δυστυχώς. Όλα αυτά είναι δείγματα του συμβαριτισμού που σας προανέφερα. Όλα αυτά είναι δείγματα του συμβαριτισμού. Είχαμε 19 μεταγωγικά αεροσκάφη και δούλευε το ένα. Και είχαμε αρχηγούς ΓΕΘΑ, αρχηγούς ΓΕΑ, όλοι και σήκωναν τα χέρια, λέει δοξάστε με. Τι να σε δοξάσουμε, γιατί δεν παραιτήθηκε κανένας. Πώς έμειναν έτσι αυτά. Συμβαριτισμός, αυτό είναι συμβαριτισμός. Τη στιγμή που η άλλη πλευρά είδατε τι κάνει. Να μην πω πόσα μοιράς 2.000 πετούσαν. Έτσι, τι διαθεσιμότητες είχαμε. Και μιλούσε τότε ο αρχηγός ΓΕΑ μετά ΓΕΘΑ, έλεγε σε φίλο μου ανοησίες, ψέματα, κορόιδευαν την κυβέρνηση. Μην ανησυχείτε, τους έχουμε. Τον κακό σας τον καιρό έχετε. Να περάσουμε στο δεύτερο θέμα. Δεύτερο θέμα είναι αυτό που σας είπα χθες με τους Τούρκους στη Γερμανία. Αυτό που γίνεται με τις κλειστές ελεγχόμενες κοινότητες σε κάθε πόλη, η εντολή της Τουρκίας. Τα έχω γράψει αυτά και υπηρεσιακά δεκαετίες τώρα και στα βιβλία. Σε κλειστές κοινωνίες θα ψωνίζετε μόνο μεταξύ σας, και το έχω ξαναπεί και χθες. Σε μια τέτοια οικονομία όπου έρχονται, δουλεύουν αυτοί στα εργοστάσια της Γερμανίας. Φέρνουν λεφτά, τα ρίχνουν μέσα σε αυτή την οικονομία τη δικιά τους, αλλά δεν βγαίνουν λεφτά προς τα έξω. Ψωνίζουν μεταξύ τους. Και δεν ψωνίζουν μόνο οι ίδιοι, ψωνίζουν και οι Γερμανοί οι χάχες και οι Έλληνες μερικές φορές. Ψωνίζουν και έτσι αποκτούν τεράστια δύναμη, έχουν τα τζαμιά τους, έχουν τους παρακρατικούς μηχανισμούς και τους έχουν σε απόλυτο έλεγχο.
Και έτσι θα δούμε τι προβλήματα θα δημιουργήσουν στην Τουρκία. Θα διαβάσουμε ένα άρθρο του Deutsche Welle σε λίγο. Προσέξτε, 33.000 στους τελευταίους 18 μήνες νομίζω έχουν περάσει Τούρκοι στις ΗΠΑ. Αυτό ήταν σχεδιασμός του Ερντογάν και του Σοηλού, του προηγούμενου Υπουργού Εσωτερικών. Τους έστελναν στο Μεξικό με εντολή. Θα πάτε στην Αμερική να δημιουργήσει η Τουρκία μία πολυάριθμη τουρκική κοινότητα για να μπορούν να ασκούν επιρροή. Ζηλεύω δηλαδή τα 1,5-2 εκατομμύρια Έλληνες που έχουμε εκεί. Θέλουν να κάνουν τουρκικές κοινότητες στις ΗΠΑ με το ίδιο σκεπτικό δηλαδή. Και πέτυχαν αρκετά, μην νομίζετε. Πάντως, τώρα εντάξει έχω πει πολλές ιστορίες, δεν θέλω να πω και άλλοι. 45.000 Τούρκοι τουρκικής καταγωγής που είναι και στην περιοχή της Νέας Υόρκης είναι από ένα χωριό και μια περιοχή της Κερασούντας. Ξέρετε ποιος τους πήρε? Τους πήρε ένας Έλληνας. Ένας Έλληνας που είχε μείνει με την αδερφή του, ορφανά παιδιά από τη γενοκτονία, έμειναν στην οικογένεια ενός Τούρκου. Και κάποια στιγμή θέλησαν να φύγουν, ήρθαν στην Ελλάδα, μεγάλωσαν. Ήρθαν στην Ελλάδα και από την Ελλάδα πήγαν στην Αμερική. Και γύρισε αυτός από την Αμερική στο χωριό, σε αυτούς που τον μεγάλωσαν και άρχισε να παίρνει κόσμο στην Αμερική με πρόσκληση. Δεκαετίες του, αυτά γίνονται τώρα το 30. 40, το 50 άρχισε να παίρνει κόσμο. Και συνολικά είναι 45.000 από μια περιοχή. Αυτή η Κερασουντέη της. Τώρα λοιπόν εντολή. Και πηγαίνουν και στις ΗΠΑ. Να δούμε τι έγινε στη Γερμανία τώρα. Τι μας λέει ένας φίλος μας Κούρδος από εκεί. Όπως οι Αμερικανοί τυλίχθηκαν γύρω από τους Κούρδους για να διασωθούν από το Ισλαμικό κράτος, άσχετα τι λένε το ποιος το δημιούργησε. Το Ισλαμικό κράτος κάποια στιγμή έγινε παγκόσμια απειλή και τον νίκησαν οι Κούρδοι στο έδαφος. Όπως λοιπόν αρπάχτηκαν από τους Κούρδους οι Αμερικανοί, τώρα θα αρπαχθούν και οι Γερμανοί από τους Κούρδους. Αυτοί θα τους σώσουν. Γιατί οι Κούρδοι δεν είναι εναντίον του κράτους που τους φιλοξενεί. Μπορεί να έχουν οτιδήποτε, αλλά δεν είναι. Ούτε εναντίον της Ελλάδας ήταν ποτέ, ούτε εναντίον της Γαλλίας, ούτε εναντίον του Βελγίου, ούτε εναντίον της Γερμανίας. Ο Τούρκος πρόεδρος Ερντογάν προχωρά στην ίδρυση ενός κόμματος με το όνομα Νταβά, Δημοκρατική Συμμαχία για την Πολυμορφία και την Αφύπνιση, κουραφέξαλα. Δεν υπάρχει πιο φασιστικό πράγμα. Ποια πολυμορφία, ποια δημοκρατική. Δεν υπάρχει πιο φασιστικό πράγμα. Το οποίο αναμένεται να συμμετάσχει στις ευρωεκλογές. Σε συνέντευξή του στη σημερινή Tage Zeitung, ο Αλί Ερτάν Τοπράκ, πρόεδρος της κουρδικής κοινότητας στη Γερμανία και μέλος του CDU, των χριστιανοδημοκρατών δηλαδή, χαρακτηρίζει τον Νταβά ως μια τουρκική εκδοχή της εναλλακτικής για τη Γερμανία, της AfD, που ασπάζεται μια αντιδημοκρατική ιδεολογία, μισεί το Ισραήλ και ονειρεύεται το ξέσπασμα ενός νέου πολιτισμικού πολέμου, εντείνοντας έτσι τη διάσπαση της κοινωνίας και επιδιώκοντας να αποξενώσει τους μουσουλμάνους από τη Δύση. Αυτός είναι ο στόχος. Μην ενσωματώνεστε. Αυτοί είναι γιαούριδες, άπιστοι, μην παίρνετε τα δικά τους κρέατα γιατί δεν είναι χαλάλ, μην παίρνετε τα δικά τους γιατί είναι βρώμικα, οι ίδιοι είναι βρώμικοι, οι ίδιοι είναι άτιμοι, σαπίζουν, εμείς θα ελέγξουμε την Ευρώπη. Αυτά τους λένε, τα ξέρουμε, δεν είναι... Το κόμμα αυτό είναι προφανές πως αποτελεί γερμανικό παρακλάδι του ΑΚΠ, τονίζει ο Τοπράκ, προσθέτοντας ότι οι συνιδρυτές του κόμματος, αλλά και όσοι διεκδικούν τώρα τυχόν αξιώματα, είναι λομπίστες του Ερντογάν με πολυετή δραστηριότητα στη Γερμανία. Ο Τοπράκ δεν θεωρεί πως είναι τυχαίο που το Νταβά ιδρύεται τώρα. Μέχρι στιγμής, οι εθνικιστές Ισλαμιστές δεν ήθελαν να χάσουν το τουρκικό τους διαβατήριο, ώστε να αποκτήσουν γερμανική υπηκότητα. Πλέον όμως μπορούν να έχουν 2 διαβατήρια. Επομένως, πολλοί εθνικιστές ενδέχεται να αποκτήσουν και το γερμανικό και θα μπορούν έτσι να βάλουν κόμματα όπως το Νταβά μέσα στο κοινοβούλιο της Γερμανίας. Ακριβώς αυτή τη στιγμή περίμεναν. Γιατί γίνεται ένας νόμος που επιτρέπει να έχεις 2 υπηκότητες στη Γερμανία. Στις ευρωεκλογές το Νταβά θα μπορούσε να καταφέρει ενδεχομένως να πάρει 1 ίσως 2 θέσεις στο κοινοβούλιο, στο Ευρωκοινοβούλιο. Βραχυπρόθεσμα επομένως, δεν θεωρώ πως υπάρχει ιδιαίτερα μεγάλος κίνδυνος, εξηγεί ο Τοπράκ.
Μέσο και μακροπρόθεσμα όμως, το κόμμα θα μπορούσε να εδραιώσει την παρουσία του στα τοπικά κοινοβούλια. Και αυτό είναι κάτι που δεν πρέπει να επιτρέψουμε. Λοιπόν, αν υπάρχει ένας αφελής στην κυβέρνηση ή στα κόμματα, αριστερά, δεξιά, δεν ξέρω εγώ ποια, που να πιστεύουν ότι αυτή η στρατηγική δεν υφίσταται για την Ελλάδα, πραγματικά να πάει να κοιταχτεί. Ό,τι στρατηγική εφαρμόζει ο Ερντογάν στη Γερμανία, όταν έρθουν οι συνθήκες θα το εφαρμόσει και εδώ. Άλλωστε αυτό κάνει στη Θράκη, απλά δεν του βγαίνουν οι αριθμοί. Με 1 εκατομμύριο μουσουλμάνους στην Ελλάδα, κάποια στιγμή είχα ακούσει ότι σε κάθε παράνομο τζαμί στέλνει και έναν εγκάθετο από την Θράκη μέσα, για να βλέπει τι γίνεται, σιγά σιγά να τους βάλει να κινούνται στη λογική της Άγκυρας. Παρακαλώ. Λοιπόν, πάμε στο Ισραήλ. Το Ισραήλ βομβάρδισε, είναι πλέον προφανές ότι έχει σχέδιο να μην αφήσει τίποτα στη Γάζα όρθιο, ιδιαίτερα οτιδήποτε έχει να κάνει με ξένες χώρες και με τον ΟΗΕ. Να τα διαλύσει τα πάντα. Ξένα νοσοκομεία, ξένα πανεπιστήμια, ξένους οργανισμούς. Τώρα έβαλε στο στόχαστρο ένα κτίριο μιας βελγικής οργάνωσης. Η Υπουργός Εξωτερικών του Βελγίου, Ατζάλα Μπίμπ, ανακοίνωσε τη νύχτα της Πέμπτης προς Παρασκευή ότι κάλεσε την πρέσβη του Ισραήλ στις Βρυξέλλες έπειτα από βομβαρδισμούς οι οποίοι κατέστρεψαν τα γραφεία της Βελγικής Υπηρεσίας Ανάπτυξης στη λωρίδα της Γάζας. Τα γραφεία της Εναμπέλ, έτσι ονομάζεται αυτή η υπηρεσία, της Βελγικής Υπηρεσίας Ανάπτυξης στη Γάζα, βομβαρδίστηκαν και καταστράφηκαν. Το να στοχοποιούνται πολιτικά κτίρια είναι απαράδεκτο και καλούμε την πρέσβη του Ισραήλ για να δώσει πλήρες εξηγήσεις. Ανέφερε η επικεφαλής βελγικής διπλωματίας, διευκρινίζοντας ότι ενεργεί μαζί με την Υπουργό Ανάπτυξης Καρολίν Ζενέ, που είναι υπεύθυνη για εκείνο το έργο. Ο Ζαν Βαν Βετέρ, διευθυντής της Εναμπέλ, διευκρίνησε ότι τα γραφεία της υπηρεσίας στον Παλαιστινιακό θύλακα καταστράφηκαν ολοσχερός χθες σε βομβαρδισμό. Είμαστε όλοι σοκαρισμένοι. Ως κυβερνητική υπηρεσία που εργάζεται για το κοινό καλό στο πλαίσιο του διεθνούς ανθρωπιστικού δικαίου, δεν μπορούμε να το αποδεχθούμε αυτό. Πρόσθεσε, συνοδεύοντας την ανάρτηση με 2 φωτογραφίες. Η πρώτη απεικονίζει το πολυόροφο κτίριο στο οποίο στεγαζόταν τα γραφεία και η δεύτερη ένα σωρό από συντρίμμια. Τα γραφεία της Εναμπέλ βρίσκονταν στην οδό Βίκτορο Σουγκό στην κεντρική συνοικία Αρ Ριμάλ της πόλης της Γάζας. Τώρα πάμε να δούμε τα επιχειρησιακά. Ο Ισραηλινός στρατός αναφέρει ότι τα στρατεύματά του εξολόθρευσαν δεκάδες στελέχη της Χαμάς στην περιοχή Χαν Γιουνίς την τελευταία μέρα, ενώ οι μάχες συνεχίζονται σε όλες τις περιοχές, βορρά, νότο, κεντρική Γάζα. Σύμφωνα με τις Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις, στη δυτική Χαν Γιουνίς η ταξιαρχία Αλεξιπτωτισών, και χθες είπαμε ότι έδρασε εκεί, σκότωσε τουλάχιστον 20 ενόπλους, ως επιτοπλίστων σε συγκρούσεις σώμα με σώμα. Επίσης, ο Ισραηλινός στρατός αναφέρει ότι η ταξιαρχία Τζιβάτη κατέλαβε αεροπορικές επιδρομές σε πολλά κτίρια που χρησιμοποιούσε κατήφθηνε αεροπορικές επιδρομές σε πολλά κτίρια που χρησιμοποιούσε η Χαμάς. Εν τω μεταξύ, στο κέντρο της Γάζας, το πολεμικό ναυτικό πραγματοποίησε επιδρομές κατά μήκος της ακτής της Λωρίδας, βοηθώντας τις χερσαίες δυνάμεις της ταξιαρχίας Ναχάλ που επιχειρεί στην περιοχή. Στο στρατόπεδο Σάτι της Βόρειας Γάζας, η τεθωρακισμένη ταξιαρχία σκότωσε περισσότερους από 10 ενόπλους χθες Πέμπτη. Τέλος, στη διάρκεια της νύχτας, οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις προσθέτουν ότι το Iron Dome αναχέτησε έναν ύποπτο εναέριο χώρο που μπήκε μέσα στον εναέριο χώρο του Ισραήλ. Ο στρατός του Ισραήλ ετοιμάζεται να επεκτείνει τις επιχειρήσεις του στην περιοχή της Ράφα. Μάλιστα, στη Ράφα έχουν καταφύγει 1,3 εκατομμύρια εκτοπισμένοι, δηλαδή σχεδόν ο μισός πληθυσμός της Γάζας, και εκεί πλέον είναι ο τελευταίος σταθμός της έντονης επιχειρησιακής δραστηριότητας του Ισραήλ. Μετά θα δούμε ότι θα πάνε πιο χαμηλά. Αφού ολοκληρωθεί η επιχείρηση αυτή, οι Ισραηλινές δυνάμεις θα προωθούν στη Ράφα λοιπόν για να εξαλείψουν οποιοδήποτε τρομοκράτη προσπαθεί να μας βλάψει.
Η αμερικανική εφημερίδα Wall Street Journal ανέφερε πριν 3 εβδομάδες, επικαλούμενοι Ισραηλινές και Αιγυπτιακές πηγές, ότι το Κάιρο ενημερώθηκε ότι σχεδιάζεται στρατιωτική επιχείρηση του Ισραήλ στην Παλαιστινιακή πλευρά των συνόρων. Εκεί η Ράφα ελέγχεται από τη μία πλευρά τους Αιγύπτους και από την άλλη τους Παλαιστινίους. Τώρα εδώ έχουμε αντιφατικές δηλώσεις για τη συμφωνία, την επικείμενη, τη φημολογούμενη. Ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών του Κατάρ ανακοίνωσε σήμερα ότι η Χαμάς έδωσε μια πρώτη θετική επιβεβαίωση σε μια πρόταση σχετικά με την ανθρωπιστική πάυση στον πόλεμο του Ισραήλ και σε ανταλλαγή ομήρων και Παλαιστινίων φυλακισμένων. Η πρόταση αυτή εγκρίθηκε από την Ισραηλινή πλευρά και τώρα έχουμε μια πρώτη θετική επιβεβαίωση από τη Χαμάς, δήλωσε ο Μάτζετ Αλ Ανσάρι από το Υπουργείο Εξωτερικών, εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών του Κατάρ. Ο δρόμος που έχουμε να διανύσουμε είναι ακόμα πολύ δύσκολος. Είμαστε αισιόδοξοι γιατί και οι δύο πλευρές έχουν αποδεχτεί τις προϋποθέσεις που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε μια προσεχή παύση. Ελπίζουμε ότι τις επόμενες 2 εβδομάδες θα είμαστε σε θέση να κοινοποιήσουμε καλά νέα για το θέμα. Τώρα έρχεται η Χαμάς και διαψεύδει, όχι μόνο διαψεύδει, δεν υπάρχει ακόμα συμφωνία για το πλαίσιο της πρότασης και η δήλωση του Κατάρ είναι βιαστική και ψευδής, δήλωσε στο γαλλικό πρακτορείο πηγή από τη Χαμάς. Ο σύμβουλος για τα μέσα ενημέρωσης του επικεφαλής του πολιτικού γραφείου του Χανίγια δηλαδή, δήλωσε σήμερα στο Reuters ότι η Χαμάς έλαβε την πρόταση εκεχηρίας, αλλά δεν έδωσε απάντηση σε καμία πλευρά. Λέμε ότι το τρέχον στάδιο της διαπραγμάτευσης είναι μηδενικό και ταυτόχρονα δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε καταλήξει μια συμφωνία, δήλωσε ο Τάχερ Αλ Νόνο. Με προεδρικό διάταγμα ο Biden επέβαλε κυρώσεις σε 4 πρόσωπα που είναι ανάμεσα στους επίκους που δημιουργούν προβλήματα ασφάλειας και εκφοβίζουν τους Παλαιστίνιους στην Δυτική Όχθη. Είναι η πρώτη φορά που επιβάλλει κυρώσεις σε πρόσωπα. Είχαν επιβληθεί οικονομικές κυρώσεις πριν από 1 μήνα περίπου, πάλι από τις ΗΠΑ. Ο Biden δηλαδή κλιμακώνει τις κυρώσεις εναντίον των επίκων, οι οποίοι απειλούν, λέει, την ειρήνη. Πάντως υπάρχουν, λέει, σχέδια για κατασκευή 7.000 κατοικιών τώρα στην Δυτική Όχθη, πάλι για επίκους, παράνομοι οικισμοί. Η UNRWA είπαμε ότι είναι στο στόχαστρο τώρα και μάλιστα υπάρχουν και εδώ διάφοροι προπαγανδιστές είναι, διότι είναι αστήρικτα αυτά που λένε. Ένας έλεγε, δεν θέλω να λέω πρόσωπο τώρα, δεν έχει σημασία, ότι έπαιρναν τα λεφτά της UNRWA και έκαναν σύραγγες για να δικαιολογήσει αυτό που γίνεται στην UNRWA. Αυτό που γίνεται στην UNRWA είναι μέρος του σχεδίου που έχει ως στόχο να εξοντώσει τους Παλαιστίνιους, να τους εκδιώξει εντελώς από τη Γάζα. Εμπόδιο είναι η UNRWA. Και βγάζουν οι Ισραηλοί, έχουν τα σχέδιά τους, βγάζουν διάφορα, γιατί τα καταπίνουν οι δικοί μας και τα αναπαράγουν. Ο ΕΟ, γιατί το κάνουν? Ψάξε να βρεις εσύ λοιπόν από πίσω να δεις γιατί το κάνουν. Εν πάση περιπτώσει λέει ότι με τα λεφτά της UNRWA έκαναν σύραγγες και τα είπαν, ναι, περίμεναν τα λεφτά της UNRWA. Η UNRWA δεν δίνει λεφτά καταρχάς. Η UNRWA δίνει τρόφιμα. Τις σύραγγες έπαιρναν λεφτά από το Κατάρ και το ήξερε ο τέτοιος, ο Νετανιάχου. Τέλος πάντων, και οι δυτικές χώρες που επιβάλλουν και που κόβουν τη χρηματοδότηση στην UNRWA είναι συνένοχες σε αυτό που είναι σε εξέλιξη εναντίον των Παλαιστινίων. Αφήστε τη Χαμάς στην άκρη, ας την εξοντώσει το Ισραήλ, είναι δικό τους θέμα. Για τους Παλαιστίνιους μιλάμε για τους αμάχους. Είναι συνένοχες αυτές οι χώρες που κόβουν τη χρηματοδότηση στην UNRWA. Και βρέθηκε η Νορβηγία να σώσει την τροπή της Δύσης. Για Νόμπελ Ειρήνης προτάθηκε η υπηρεσία αρρωγής του ΟΗΕ για τους Παλαιστίνιους πρόσφυγες, UNRWA, που βρίσκεται στο επίκεντρο διαμάχης σχετικά με τη φερόμενη συμμετοχή ορισμένων 12 εργαζομένων στην τέτοια, 12 στους 13.000. Ο Νορβηγός βουλευτής των εργατικών Όσμουντ Άουκρουστ είπε στην εφημερίδα Dagbladet
ότι υπέβαλε την υποψηφιότητα της UNRWA για το μακροπρόθεσμο έργο της που στοχεύει να παράσχει μια ζωτικής σημασίας στήριξη στην Παλαιστίνη και γενικότερα στην περιοχή. Αυτό το έργο είναι κρίσιμο εδώ και 70 και πλέον χρόνια και ακόμα πιο ζωτική σημασία στους τελευταίους 3 μήνες, επισήμανε ο βουλευτής, ο οποίος είναι επίσης αντιπρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων του Κοινοβουλίου. Φυσικά, μπορεί ο καθένας να προτείνει, δεν σημαίνει ότι θα το πάρουν, αλλά έστω αυτή η συμβολική κίνηση σημαίνει κάτι και δεν υπάρχει ντροπή, θα μου πείτε, αλλά αν υπήρχε ντροπή θα έκανε τις χώρες που έκοψαν τη χρηματοδότηση να ντραπούν. Ποια ντροπή τώρα, τι λέω κι εγώ. Πάμε. Επίσης, ποιοι άλλοι έχουν προταθεί και δημοσιεύθηκε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης? Ο Τραμπ για βραβείο Νόμπελ Ειρήνης, ο επικεφαλής του ΝΑΤΟ Γιένς Στόλτεμπεργκ, η υπηρεσία του ΕΕ για τους πρόσφυγες, ο Πάπας Φραγκίσκος, ο πρόεδρος της Κολομβίας Γκουστάβο Πέτρο και οι ΜΚΟ Δημοσιογράφοι Χωρίς Σύνορα. Η Επιτροπή Νόμπελ θα ανακοινώσει την απόφασή τους αρχές Οκτωβρίου. Το Δεκέμβρη πέρσι ήμουνα στη Στοκχόλμη και εκεί έγινε ήδη. Ήμουνα εκεί την ημέρα της απονομής. Ο Μπένι Γκάντς στηρίζει την κυβέρνηση μετά τον πόλεμο Νετανιάχου. Θα εγκαταλείψουμε αμέσως την κυβέρνηση αν αισθανθούμε ότι ο Νετανιάχου προσπαθεί να σαμποτάρει τη συμφωνία για πολιτικούς λόγους. Η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών της Τουρκίας, η ΜΙΤ, συνέλαβε 7 άτομα στην Κωνσταντινούπολη και τη Σμύρνη σήμερα με την κατηγορία πώλησης πληροφοριών στη Μοσάντ. Ο υποστράτηγος απόστρατος στον Ισραηλινό στρατό Γιτζάκ Μπρικ είπε τα εξής: ο στρατός σήμερα δεν είναι σε θέση να προστατεύσει το Ισραήλ και οι ηγέτες του που φέρουν στις πλάτες τους τις μεγαλύτερες αποτυχίες του σιωνισμού δεν το καταλαβαίνουν αυτό. Η αποτυχία δεν ήταν ένα εξαιρετικό γεγονός, αλλά μάλλον μια συσσωρευμένη διαδικασία με τα χρόνια. Ποιοι βρίσκονται σήμερα επικεφαλής του μηχανισμού ασφαλείας? Ο Ισραηλινός στρατός είναι υπεύθυνος για την αποτυχία και δεν μπορεί να δημιουργήσει νέο στρατό επειδή οι δυνατότητες του είναι λίγες. Τώρα, συγγνώμη, αλλά εν μέσω πολέμου στρατηγός να κάνει τέτοιες δηλώσεις δεν καταλαβαίνω γιατί γίνεται. Reuters. Η Σαουδική Αραβία είναι έτοιμη να δεχτεί τις Ισραηλινές πολιτικές δεσμεύσεις για τη δημιουργία ενός Παλαιστινιακού κράτους προκειμένου να συνάψει αμυντική συμφωνία με την Ουάσιγκτον πριν από τις εκλογές. Τώρα δηλαδή. Οι αξιωματούχοι της Σαουδικής Αραβίας κάλεσαν αθόρυβα την Ουάσιγκτον να πιέσει το Ισραήλ να τερματίσει τον πόλεμο στη Γάζα και να δεσμευτεί να δημιουργήσει ένα πολιτικό ορίζοντα για ένα Παλαιστινιακό κράτος. Γεντιόθ Αχρονότ, εφημερίδα του Ισραήλ. Άτομα κοντά στο Σμότριχ, νομίζω ότι είναι υπουργός οικονομικών, σχεδιάζουν να παρουσιάσουν ένα σχέδιο για την ανέγερση 7.000 νέων οικισμών στη Δυτική Όχθη, νέων κατοικιών. Ο Υπουργός Άμυνας τον ΗΠΑ Λόιτ Όστιν ζήτησε σε τηλεφωνική συνομιλία από τον Ισραηλινό συνάδελφό του να πάμε σε λιγότερο σκληρές στρατιωτικές επιχειρήσεις στη λωρίδα της Γάζας. Πάμε να δούμε στο άλλο μέτωπο τι γίνεται, γιατί εκεί μου φαίνεται το επόμενο 48ωρο θα έχουμε άλλα κόλπα. Και αναφέρομαι σε αυτά που περιμένουμε να γίνουν μεταξύ των ΗΠΑ και του Ιράν ή των φιλοϊρανικών οργανώσεων. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν, Αμπντολαχιάν, και ο Αιγύπτιος Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Σούκρι, τόνισαν σε μία συνομιλία που είχαν ότι η διακοπή του πολέμου στη Γάζα είναι το κλειδί για την ειρήνη στην περιοχή. Εντάξει, όλοι το λένε αυτό. Οι ΗΠΑ αποφάσισαν να χτυπήσουν τις ιρανικές δυνάμεις. Εδώ είναι το ζουμί. Αμερικανός αξιωματούχος δήλωσε στο ABC News ότι η αμερικανική αεροπορία θα χτυπήσει ιρανικούς στόχους και προσωπικό στο Ιράκ και στη Συρία. Ωστόσο το Ιράν έχει πει ότι εάν χτυπηθούν Ιρανοί και υπάρξουν απώλειες, οι ΗΠΑ θα πρέπει να αναμένουν χτυπήματα στα περιουσιακά του στοιχεία στην περιοχή, στις βάσεις εννοεί που έχουν στην περιοχή 50.000 στρατό, αεροπλάνα, πλοία, ο πέμπτος στόλος είναι εκεί κτλ. Οι ΗΠΑ θα αρχίσουν να χτυπούν στόχους στο Ιράκ και τη Συρία ως απάντηση σε μια επιδρομή στον πύργο 22, Tower 22 στην Ιορδανία, και οι επιχειρήσεις θα αρχίσουν το Σαββατοκύριακο, λέει η Wall Street Journal, επικαλούμενοι Αμερικανούς αξιωματούχους. Σύμφωνα με την εφημερίδα, τα χτυπήματα θα είναι πολυεπίπεδα, οι στρατιωτικές ενέργειες θα συνδυαστούν με άλλα μέτρα που μπορούν να προσαρμοστούν για να δείξουν στην Τεχεράνη ότι η Ουάσιγκτον δεν θέλει κλιμάκωση. Στόχος των ΗΠΑ είναι να επηρεάσουν το Ιράν για να εμποδίσει τους μαχητές που υποστηρίζουν
να επιτεθούν στη Μέση Ανατολή σε αμερικανικούς στόχους. Το CBS ανέφερε την προηγούμενη μέρα ότι το σχέδιο για χτυπήματα σε ιρανικούς στόχους έχει ήδη εγκριθεί από τον Biden και από τους υπηρεσιακούς παράγοντες και θα πραγματοποιηθούν εντός αρκετών ημερών. Είπαμε, αύριο μεθαύριο θα αρχίσουν να βαράνε. Ο εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου, Τζον Κίρμπι, επιβεβαίωσε ότι ο Τζο Biden έχει πάρει απόφαση να απαντήσει στην επίθεση στην αμερικανική βάση. Ραϊσί, πρόεδρος του Ιράν. Πριν, όποτε ήθελαν να μιλήσουν με το Ιράν, μιλούσαν για στρατιωτική επιλογή που ήταν στο τραπέζι, ότι θα κάνανε επίθεση στο Ιράν. Τώρα λένε δεν έχουμε καμία πρόθεση να συγκρουστούμε με το Ιράν. Δεν θα ξεκινήσουν πόλεμο, αλλά αν κάποιος προσπαθήσει να μας εκφοβήσει, θα λάβει ισχυρή απάντηση. Υπουργείο Ασφαλείας του Ιράν. Λάβαμε ειδικές πληροφορίες σχετικά με μερικές από τις πιο σημαντικές μυστικές εγκαταστάσεις και στρατηγικές μη στρατιωτικές βιομηχανίες στο Ισραήλ. Αυτό είναι μια απειλή τώρα. Σου λέει, αν μας βαρέσετε οι Αμερικανοί, εμείς θα βαρέσουμε αυτές. Γι' αυτό το αναφέρει. Αλλιώς γιατί μας το λες, ρε μάγκα? Πήρα τις πληροφορίες, κράτησε, έτρες να τις χρησιμοποιήσεις. Γιατί το λες? Μήνυμα. Υπουργός Πληροφοριών της κυβέρνησης της Ιεμένης. Η δήλωση του Υπουργού Άμυνας τον είπε ότι η Ιεμένη επιτέθηκε σε εμπορικά πλοία που ανήκουν σε 50 χώρες που δεν έχουν σχέση με το Ισραήλ, είναι καθαρή συκοφαντία. Οι Αμερικανοί προσπαθούν να δημιουργήσουν την εντύπωση ότι υπερασπίζονται την ειρήνη ασκώντας βία, κάνοντας επιθέσεις εναντίον μας, δόλο και ψέματα για να ανακτήσουν τουλάχιστον ένα μικρό μέρος του κύρους που έχασαν στη διάρκεια της επιχείρησης καταιγίδα Αλαξά. Το κίνημα Ανσαρολάχ της Ιεμένης, τον Χούθη δηλαδή, επιστράτευσε και εκπαίδευσε τουλάχιστον 600.000 ανθρώπους, λέει. Η ηλεκτρονική εφημερίδα Ynet του Ισραήλ. Ισραηλινός παράγοντας. Το Ισραήλ πρέπει να συνεχίσει τις επιχειρήσεις του κατά τη Χεσμολάχ ακόμα και σε περίπτωση που επιτευχθεί η εκεχηρία με τη Χαμάς. Δεν πρέπει να σταματήσει. Γεντιόθ Αχρονόθ, Ισραηλινή εφημερίδα. Η Ισραηλινή κυβέρνηση αναζητά μια πολιτική λύση για να οθήσει τη Χεσμολάχ πέρα από τον ποταμό Λιτάνι πριν καταλήξει σε συμφωνία κατάπαυσης του πυρός στη Γάζα. Δηλαδή θέλει να εξασφαλίσει ότι τα βρήκε με τη Χεσμολάχ πριν υπογράψει για τη Γάζα. Πάντως σήμερα η Χεσμολάχ πραγματοποίησε 4 επιχειρήσεις εναντίον Ισραηλινών στόχων και είδα ένα βίντεο που έπληξε μία βάση χιονισμένη σε ένα λόφο, δεν ξέρω αν ήταν πάλι η βάση μερών, πάντως είχε θόλους, ραντάρ, κεραίες, λέει είναι κατασκοπευτική βάση, λένε οι Χεσμολάχ, και την χτύπησαν μάλλον με αντιαρματικά βλήματα, έκαναν ζημιές πάντως. Το βίντεο έδειχνε καθαρά ότι έκαναν ζημιές. Άρα μάλλον δεν. Ιρανός σύμβουλος των φρουρών της Επανάστασης στη Δαμασκό σκοτώθηκε σήμερα σε Ισραηλινό πυραυλικό πλήγμα, καθώς και 3 φιλοϊσραηλινοί μαχητές σκοτώθηκαν σε Ισραηλινή επιδρομή όταν στοχοποιήθηκε εγκατάσταση που ανήκει στη Χεσμολάχ. Νωρίτερα το κρατικό πρακτορείο ειδήσεων της Συρίας, ΣΑΝΑ, είχε μεταδώσει επικαλούμενο συριακή στρατιωτική πηγή ότι ο στρατός της χώρας κατέριψε αριθμό Ισραηλινών πυράβλων που εξαπολύθηκαν από τα υψίπεδα του Γκολάν στη νότια Δαμασκό. Οι Ιρανικοί δημοσιογραφικοί ιστότοποι κατονόμασαν τον νεκρό τον Ιρανό ως τον Σαΐτ Αλιντάντι, χωρίς να κοινοποιήσουν τι βαθμό είχε. Το Ιρανικό πρακτορείο ειδήσεων Μέχρ μετέδωσε παράλληλα ότι ένας από τους συμβούλους των φρουρών της Επανάστασης, ο Σαΐτ Αλιντάντι, έγινε μάρτυρας χάνοντας τη ζωή του. Αυτά και μετά η Ιρανό τέτοια. Κατά την άποψή μου, η επίθεση των ΗΠΑ είναι το σημαντικότερο γεγονός που πρέπει να αναμένουμε το επόμενο διάστημα. Πάμε να δούμε τι γίνεται στη ΣΥΠΑ. Ο Λόιτ Όστιν ζήτησε δημοσίως συγγνώμη γιατί δεν ενημέρωσε τον πρόεδρο Biden για την ασθένειά του. Τώρα να σας πω κάτι. Αυτό είναι αδιανόητο. Δηλαδή ο αρχηγός ΓΕΘΑ, ο Υπουργός Άμυνας, ο οποίος έχει και επιχειρησιακές ευθύνες, τα κουμπιά, τα αυτά, είναι δυνατόν να πάει στο νοσοκομείο και να μην ενημερώσει τον πρόεδρο? Και αν δεν τον ενημέρωσε αυτός, ο υπασπιστής του δεν έπρεπε να ενημερώσουν? Εγώ μου φαίνεται αδιανόητο αυτό και αδιανόητο πώς το κρατούν στη θέση του.
Θέλω να είμαι πολύ σαφής. Δεν το διαχειριστήκαμε αυτό όπως έπρεπε, είπε ο Υπουργός Άμυνας σε συνέντευξη τύπου, ενώ σημείωσε ότι όφιλε να είχε ενημερώσει για την ασθένειά του. Έπρεπε να είχα ενημερώσει τον πρόεδρο για τη διάγνωσή μου για καρκίνο. Ζητώ συγγνώμη από τους συναδέλφους μου και από τον Αμερικανικό λαό. Εντάξει, αντρίκιο είναι το ότι ζητάει συγγνώμη, αλλά εδώ ομολογεί ότι δεν ενημέρωσε τον πρόεδρο. Καλά, είναι δυνατόν? Τι να πω, δεν ξέρω. Ο Biden θα υποδεχθεί τους 3 στρατιώτες που σκοτώθηκαν στο Tower 22 στην Ιορδανία. Οι στρατιώτες αυτοί είναι, να κάνουμε και ο William Jerome Rivers, 46 ετών, ο Kennedy Landon Sanders, 24 ετών και η Μπριώνα Αλεξάνδρια Μόφετ, 23 ετών. Πάντως δέχεται επικρίσεις, θα υποδεχθεί τις σωρούς ο Biden με την γυναίκα του. Χρειάστηκε να πεθάνουν άνθρωποι για να πει εντάξει, ίσως κάνουμε κάτι, πλάκα μας κάνει, διαρωτήθηκε χθες Πέμπτη η Νίκη Χέιλι, αντίπαλος του Τραμπ για το προεδρικό χρήσμα των Ρεπουμπλικάνων. Και ο Τραμπ επέκρινε την αδυναμία του Biden την ώρα που οι αμερικανικές δυνάμεις στη Μέση Ανατολή έχουν γίνει στόχος πολλών επιθέσεων. Πάμε να δούμε εδώ, είδα πράγματα τα οποία πραγματικά δεν περίμενα να τα δω. Λέει ότι ενώ ο Biden είναι κόσμιος στις αναφορές του στον Τραμπ δημοσίως στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, κατηγορείται ότι στο στενό του κύκλο καθιβρίζει και με το χειρότερο τρόπο τον Τραμπ. Όσοι το γνωρίζουν καλά δεν εκπλήσονται όταν ο δημοκρατικός πρόεδρος των ΗΠΑ Biden εκτοξεύει ύβρις κατά του Ντόναλντ Τραμπ, πάντα όμως και κλεισμένων των θυρών. Όπως αναφέρει ο ιστότοπος Πολίτικο, στις δημόσιες εμφανίσεις κρατάει τους τύπους. Ωστόσο, όταν είναι με οικία πρόσωπα, η γλώσσα του απελευθερώνεται και γίνεται αθυρόστομος. Σε επιστήθιους φίλους και στενούς συνεργάτες του, ο Αμερικανός πρόεδρος έχει αποκρίσει τον Τραμπ άρρωστο καθήκη, που χαίρεται με τις κακοτυχίες άλλων. Ένα από τα άτομα που άκουσαν από τα χείλη του Αμερικανού Προέδρου τα άκρως προσβλητικά λόγια σε βάρος του Ρεπουμπλικανού δισεκατομμυριούχου δήλωσε στο Πολίτικο: τι γαμ είναι αυτός ο τύπος για τον Τραμπ. Από την πλευρά του ο Λευκός Οίκος αρνήθηκε να σχολιάσει το σχετικό άρθρο που γράφτηκε στο Πολίτικο. Το επιτελείο του Τραμπ πάντως έχει πει κι άλλα. Απαντώντας στα ευριστικά σχόλια έγραψε: είναι κρίμα που ο απατεώνα Τζο Μπάιντεν δείχνει ασέβεια από το αξίωμα του Προέδρου τόσο σε δημόσιο όσο και σε ιδιωτικό επίπεδο, δήλωσε ο Κρίς Λασιβίτα, υψηλόβαθμος σύμβουλος της προεκλογικής εκστρατείας του Τραμπ. Αλλά και πάλι δεν αποτελεί έκπληξη που δεν σέβεται τον 45ο Πρόεδρο με τον ίδιο τρόπο που δεν σέβεται τον Αμερικανικό λαό με τις αποτυχημένες πολιτικές του. Τώρα, εντάξει, και ο Τραμπ τον σέβεται, μήπως και εκείνος βρίζει, ρε παιδιά, εντάξει, να είμαστε δίκαιοι. Μια πληροφορία που είναι χρήσιμη: η Βρετανία εκτοξεύει πύραυλο Trident 2D5, ένας διυπηρωτικός πύραυλος, ο οποίος έχει εμβέλεια βελληνικές μέχρι και 10.000 χιλιόμετρα. Θα δοκιμάσει την εκτόξευση από το ανακαινισμένο πυρηνικό υποβρύχιο Vanguard για πρώτη φορά από το 2016. Κρατήστε το αυτό. Τώρα υπάρχει ένα θέμα. Αν βγει ο Τραμπ, τι θα κάνει η Ελλάδα? Πρέπει να προετοιμαστεί. Απλά να θυμίσουμε ότι παρότι ήταν κολλητή με τον Ερντογάν, τον κοπάνισε τον Ερντογάν. Με τον Μπράνσον έβαλε οικονομικές κυρώσεις και η λίρα έχασε 30% μέσα σε μια μέρα. Δεν άντεξε 2-24 ώρα ο Ερντογάν, τον απελευθέρωσε, τον έβαλε, ενώ είχε φάει 20 χρόνια μου φαίνεται, τον έβαλε σε ένα ιδιωτικό, πήγε στην Αμερική και τον δέχτηκε στο Λευκό Οίκο, τον ιερέα Μπράνσον. Επίσης, ο Τραμπ, φίλοι, είναι αυτός που απέβαλε την Τουρκία από τα F-35 για τους S-400. Πάντως, έδωσε την άδεια ο Τραμπ να αποσυρθούν τα στρατεύματα από τη Συρία, μετά την πήρε πίσω, τότε που παραιτήθηκε ο Μπόλτον και άλλοι στρατηγοί που πρόδωσε τους Κούρδους, και έδωσε και την άδεια στους Τούρκους να μπουν στον Κύριε Σπίκη της Ερεκάνια. Άρα η Ελλάδα πρέπει να ανοίξει τα μάτια της, να δουλέψει από τώρα, αθόρυβα. Και με τον ένα και με τον άλλον. Τι να κάνουμε?
θα βάλουμε τα αυγά μας σε ένα καλάθι. Επίσης, ήταν υπουργός εξωτερικών ο Πομπέο, υπήρχε μια καλή χημεία με την Ελλάδα, είχε συναντηθεί πάλι στο σπίτι του Μητσοτάκη με τον Μητσοτάκη, είχε δεχθεί ο Τραμπ στο Λευκό Οίκο και τον Τσίπρα ως πρωθυπουργό και τον Μητσοτάκη, δεν ήταν αρνητικός με την Ελλάδα. Επί Τραμπ υπογράφηκε η νομοθεσία East Med Act, που σηματοδοτούσε την επιστροφή του αμερικανικού ενδιαφέροντος στην Ανατολική Μεσόγειο με πυλώνη συνεργασία στην Ελλάδα, την Κύπρο και το Ισραήλ. Επίσης, επί Τραμπ και Μητσοτάκη υπογράφηκε η αμοιβαία συμφωνία αμυντικής συνεργασίας και είχαμε και κάποιες διαβεβαιώσεις στην Ελλάδα. Πάντως δεν υπάρχουν σημαντικοί παράγοντες που Ελληνοαμερικάνοι που να είναι κοντά στον Τραμπ. Είναι μόνο ο Κατσιματίδης, ο οποίος δεν ασκεί, μπορεί να είναι δισεκατομμυριούχος, αλλά δεν δραστηριοποιείται πολιτικά και τόσο. Αμερικανός αξιωματούχος. Η πρόοδος του Ισραήλ στον πόλεμο με τη Χαμάς ήταν μικρότερη από την αναμενόμενη. Ανώτερος κυβερνητικός αξιωματούχος τον είπε στο NBC ότι η κυβέρνηση Biden δεν θεωρεί ότι οι δημόσιες δηλώσεις του Νετανιάχου σχετικά με τη συμφωνία κατάπαυσης του πυρός σημαίνουν απόρριψή της. Περιμένουν λοιπόν να γίνει πιο ήπιο το Ισραήλ και αναγνωρίζουν οι ΗΠΑ ότι είναι δέσμιος ο Νετανιάχου των ακροδεξιών μελών στο Υπουργικό Συμβούλιο. Ο πρώην πρόεδρος των ΗΠΑ και ένας από τους ρεπουμπλικανούς υποψήφιους, ο Τραμπ δηλαδή, δήλωσε ότι μία από τις προτεραιότητες του, μόλις γίνει πρόεδρος, θα είναι να αναγκάσει τους Ευρωπαίους να αυξήσουν τη στρατιωτική βοήθεια προς την Ουκρανία. Και ο ίδιος είπε θα τερματίσει τον πόλεμο. Το Bloomberg αναφέρει ότι το χρέος των ΗΠΑ γίνεται τεράστιο και οι ΗΠΑ μπαίνουν σε μία σπήρα χρέους. Λέει ότι στις αρχές Ιανουαρίου το εθνικό χρέος των ΗΠΑ ξεπέρασε τα 34 τρισεκατομμύρια δολάρια και συνεχίζει να αυξάνεται και ότι ο ρυθμός αύξησης του εθνικού χρέους είναι τόσο υψηλός που σύντομα οι ΗΠΑ θα πρέπει να ξοδεύουν περισσότερα ετησίως για την πληρωμή των τόκων για το χρέος από ότι η χώρα ξοδεύει για την εθνική άμυνα. Και λέει κάτι νούμερα τρελά. Η συμφωνία για τα σύνορα, παρότι είναι έτοιμη, δεν πρόκειται να περάσει από τη Βουλή των Αντιπροσώπων, όπως δήλωσε ο πρόεδρος της Βουλής. Πάμε γρήγορα γιατί τελείωσε και ο χρόνος. Πάμε να δούμε τι γίνεται στην Ρωσία και στην Ουκρανία. Ο Ζαλούζνι είναι ο αρχηγός ΓΕΘΑ. Η ταχεία βελτίωση της θέσης της Ουκρανίας στο πεδίο της μάχης είναι απίθανη. Όπως γράφει ο Washington Post, ο Ζαλούζνι ενημέρωσε σχετικά το Ζελένσκι προχτές 29 Ιανουαρίου. Την ίδια ώρα, ο αρχηγός των όπλων δυνάμεων της Ουκρανίας ενημερώθηκε για την απόλυσή του. Μόλις του τα είπε αυτά, του είπε ο άλλος απολύεσαι. Σύμφωνα με την Washington Post, ο Ζαλούζνι είπε επίσης ότι οποιοσδήποτε διάδοχος θα πρέπει να πολεμήσει με μεγαλύτερες και καλύτερες ένοπλες δυνάμεις έναντι μεγαλύτερων και καλύτερων ενόπλων δυνάμεων στις μάχες που έχουν φτάσει σε αδιέξοδο. Τονίζεται ότι η παρέτησή του θα επηρεάσει και το ηθικό στην πρώτη γραμμή ή αναποκεφαλιστή. Η Φιγκαρό αναφέρει, έχει ένα διθυραμβικό άρθρο, δεν το διαβάζω όλο, για την ρωσική οικονομία. Λέει ότι πρόσφατες εκτιμήσεις του Δούνου του δείχνουν ότι το ΑΕΠ θα αυξηθεί κατά 2,6 το 2024 της Ρωσίας έναντι του προβλεπόμενου 1,1. Και αναφέρει πως απέτυχαν όλοι οι σχεδιασμοί με τις κυρώσεις και με τα τέτοια. Εμείς την πληρώσαμε στην ουσία. Προσέξτε δήλωση εδώ τώρα. Ο Μακρόν είπε ότι αν οι ουκρανικές εισαγωγές αποσταθεροποιήσουν την αγορά και δημιουργήσουν αθέμητο ανταγωνισμό για τους Γάλλους αγρότες, για τους Ευρωπαίους αγρότες, η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να επιστρέψει στους τελωνιακούς δεσμούς για την Ουκρανία. Το εθνικό συμφέρον είναι, κύριε Μητσοτάκη. Ό,τι κάνουμε, πρώτα το εθνικό συμφέρον. Όχι να εξυπηρετήσουμε την Ουκρανία και να βυθίσουμε τη χώρα στην ανυποληψία και να ανοίξουμε τρύπες στην εθνική μας άμυνα. Και κάτι πολύ σημαντικό, ο επόμενος πόλεμος μεταξύ των μεγάλων δυνάμεων του κόσμου θα γίνει, λέει, στο διάστημα. Κρατήστε το αυτό, θα επανέλθουμε. Ο πρωθυπουργός της Πολωνίας, Ντόναλντ Τούσκ, υποστήριξε ότι ο Όρμπαν πίστηκε να συμφωνήσει γιατί βρήκε μπροστά του τους 26 και δεν πήρε τίποτα. Γιατί ο Όρμπαν λέει κάτι μεγάλα λόγια, τα έδωσα όλα για την Ουγγαρία, δεν πήρε τίποτα τελικά και τα
κράτη-μέλη ενέκριναν τα 50 δις. Στην παραδοχή ότι έγιναν τακτικά λάθη κατά τη διάρκεια της καλοκαιρινής αντεπίθεσης των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, προχώρησε ο Μιχαήλ Ποντόλιακ, σύμβουλος του Ουκρανού Προέδρου Βολόντιμιρ Ζελένσκι. Σχετικά με την επίθεση, εισαγωγικά. Ναι, υπάρχει μια ορισμένη αρνητική επίγευση δεδομένου του τι συνέβη το 23. Ναι, υπήρξαν ορισμένα λάθη τακτικής, η στρατιωτική και η πολιτική ηγεσία μιλάνε γι' αυτό. Στην ουσία δηλαδή κάρφωσε τον Ζαλούζνη γιατί θέλουν να τον φάνε, είπαμε. Και είπε ότι τα ευρωπαϊκά κράτη δεν δίνουν και τα γνωστά κόλπα. Εντάξει, αυτό δεν χρειάζεται τώρα. Η αντιεροπορική άμυνα της Ουκρανίας κατέριψε 11 από 24 ρωσικά μη επανδρομένα αεροσκάφη. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν λέει ότι τα ρωσικά όπλα είναι καλύτερα από τα δυτικά και δουλεύουν οι βιομηχανίες για τις εξαγωγές. Εντάξει, εδώ είπαμε... σκοτώθηκαν 2 Γάλλοι, ξένοι εθελοντές στη Χερσόνα. 2 Γάλλοι εθελοντές σκοτώθηκαν και άλλοι 3 Οδαποί τραυματίστηκαν ελαφρά την Πέμπτη σε ρωσικό βομβαρδισμό στην περιοχή Μπαρισλάβ, κοντά στη Χερσόνα, στην Νότια Ουκρανία, ανακοίνωσε ο Ουκρανός αξιωματούχος. Ξένοι εθελοντές σκοτώθηκαν και τραυματίστηκαν εξαιτίας εχθρικού πλήγματος στην Μπαρισλάβ, ανέφερε μέσω Telegram ο περιφερειάρχης της Χερσόνας, ο Αλεξάνδρ Προκούτιν. Ο ρωσικός στρατός σκότωσε 2 Γάλλους πολίτες. Άλλοι 3 ξένοι τραυματίστηκαν ελαφρά. Ο Πασινιάν λέει ότι δεν μπορούμε να εμπιστευόμαστε πλέον τους Ρώσους σε θέματα άμυνας και ασφάλειας και στρέφεται σε άλλες χώρες, ΗΠΑ, Γαλλία, Ινδία, Γεωργία. Και η Βόρεια Κορέα εκτόξευσε και πάλι πυράβλους. Κάθε μέρα και ένα πύραυλο αυτοί εκτοξεύουν. Και δεν έχουμε χρόνο να αναφερθούμε σε αυτό, πάντως ο Μακρόν παλεύει για τους Γάλλους αγρότες, για τους Ευρωπαίους αγρότες. Παλεύει, έχει ένα εθνικό σχέδιο εκεί, μάλλον αυτό ανέπτυξε, τους δίνει πράγματα και έφυγαν από τους δρόμους οι Γάλλοι. Τώρα τι κάνανε δικοί μας, αφήστε. Ποιο εθνικό σχέδιο? Έναν αποτυχημένο υπουργό αθλητισμού, τον έβαλε υπουργό Γεωργίας, ο οποίος δεν έχει μυρωδιά ο άνθρωπος. Ομολογία αποτυχίας είναι όλα αυτά και με μπαλώματα, με εμβαλωματικές λύσεις, πάρε εσύ από εδώ, πάρε εσύ από εκεί. Έτσι θα σωθεί η Ελλάδα. Αυτός είναι ο συμβαριτισμός που σας είπα. Αυτός είναι ο συμβαριτισμός. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.